φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Από την αρχή του καλοκαιριού με ρωτάτε πώς φτιάχνω τις μελιτζάνες για μουσακά στην κατάψυξη. Τώρα που έχω τις δικές μου μελιτζάνες, ήρθε η ώρα να τις φτιάξουμε. Πάμε να σας δείξω. Κόψαμε από το περιβόλι μας ωραίες, λαχταριστές και τέλειες μελιτζάνες. Οι πιο ιδανικές μελιτζάνες είναι οι τσακώνικες και οι λευκές. Αυτές οι μελιτζάνες ξέρουμε ότι είναι γλυκές στη γεύση τους. Σε περίπτωση που εσείς πάρετε μελιτζάνες που δεν γνωρίζετε εάν είναι γλυκές, θα τις κόψετε, θα τις αλατίσετε, θα τις αφήσετε για λίγο, θα τις ξεπλύνετε και μετά θα τις τηγανίσετε. Θα σας δείξω για να καταλάβετε πώς πρέπει. Αυτό που χρειαζόμαστε επιπλέον είναι άφθονο ελαιόλαδο και αλάτι. Ας ξεκινήσουμε. Θα κόψουμε ένα ψηλό κομμάτι της μελιτζάνας μας, που δεν το χρειαζόμαστε. Τη φλίδα, αυτό το κομμάτι. Και αρχίζουμε να κόβουμε σε χοντρές φέτες τις μελιτζάνες μας. Έτσι. Και από την πάνω μεριά, αλλά και από την κάτω τη μεριά, αφαιρέσαμε την περιττή φλίδα της μελιτζάνας που δεν χρειαζόμασταν. Κοιτάξτε πώς θα αλατίσετε σωστά για να ξεπικρίσετε τις μελιτζάνες σας. Ρίξτε αλάτι στο πάτο του δίσκου σας. Αφήστε από την πάνω μεριά τις μελιτζάνες. Και από την πάνω μεριά θα αλατίσετε πάλι. Προσπαθήστε να μην ρίξετε πάρα πολύ αλάτι, γιατί η μελιτζάνα έχει την ιδιότητα και απορροφά εσωτερικά το αλάτι και θα γίνει αρμυρή. Τονίζουμε. Σε περίπτωση που είναι πικρές οι μελιτζάνες θα τις κάνετε έτσι. Θα τις κόψετε όλες. Θα βάλετε αλάτι, μελιτζάνα, αλάτι, μελιτζάνα, αλάτι, μελιτζάνα μέχρι να τελειώσετε τις μελιτζάνες σας. Θα τις αφήσετε 10 λεπτά μέχρι να αποβάλουν τα περιττά υγρά και να ξεπικρίσουν. Μετά από 10 λεπτά κοιτάξτε πόσα ζουμάκια έχει αποβάλει μαζί με το αλάτι η μελιτζάνα. Έχουμε γεμίσει μια λεκάνη με κρύο και άφθονο νερό και θα ρίξουμε μέσα τις μελιτζάνες για να τις ξεπλύνουμε. Κοιτάξτε πώς. Στρίβεται έτσι. Πιέζουμε έτσι για να βγάλουμε το περιττό νερό. Μέσα σε ένα δίσκο θα βάλουμε χαρτί, τις μελιτζάνες μας και από πάνω πάλι χαρτί και τα μπονάρουμε για να αποβάλουν το περιττό νερό. Εάν δεν το κάνετε αυτό, έχοντας η μελιτζάνα περιττά νερά, θα πιτσιλήσει όλη την κουζίνα σας. Θα γίνει χάλια η κουζίνα σας. Σε καυτό λάδι θα προσθέσετε μέσα τις μελιτζάνες και θα τις αφήσετε να τηγανιστούν καλά από τη μια μεριά και μετά θα γυρίσετε από την άλλη. Σε περίπτωση που οι μελιτζάνες σας δεν είναι πικρές και δεν χρειάζεται να κάνετε τη διαδικασία που σας έδειξα, δεν θα τις κόψετε όλες μαζί, γιατί η μελιτζάνα έχει την ιδιότητα και μαυρίζει, οπότε θα κόβετε τηγανιά. Όσες θέλετε να βάλετε στο τηγάνι σας ή στην κατσαρόλα σας. Και μετά ξανά θα ξανακόψετε. Εγώ συνιστώ να τηγανίζετε μέσα σε μεγάλη κατσαρόλα, γιατί δεν πετάγεται το λάδι απ' έξω, οπότε δεν κάνει την κουζίνα σας χάλια. Τώρα είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε. Προσπαθήστε να μην κάψετε πολύ τις μελιτζάνες σας. Δεν θέλουμε να τις μαυρίσετε. Θέλουμε να τις τηγανίσετε. Το μαύρισμα της μελιτζάνας σημαίνει ότι την έχετε κάψει. Οπότε, όσο γλυκιά και να είναι η μελιτζάνα σας, θα πικρίσει. Από την κάτω τη μεριά έχουμε ένα μπολ. Θα βάλουμε λοξά ένα σουρωτήρι. Και θα προσθέσουμε μέσα τις πρώτες μελιτζάνες μας. Προσπαθήστε οι μελιτζάνες να μείνουν όρθιες.
Έτσι. Θα προσθέσουμε από πάνω λίγο αλάτι και θα συνεχίσουμε το τηγάνισμα με τις υπόλοιπες μελιτζάνες μας. Έτσι θα κόψουμε και θα τηγανίσουμε όλες τις μελιτζάνες μας. Φροντίστε να μην ρίξετε πάρα πολύ αλάτι, γιατί η μελιτζάνα ακόμα και τηγανισμένη έχει την ιδιότητα και απορροφά εσωτερικά το αλάτι. Και δεν θέλουμε να είναι αλμυρές, αλλά ακόμα και για εσάς που δεν επιτρέπετε να φάτε αλάτι, μπορείτε να μην προσθέσετε καθόλου. Κάντε όλη τη διαδικασία χωρίς αλάτι. Όταν φτιάξουμε το μουσακά μας, θα δοκιμάσουμε τις μελιτζάνες μας για να δούμε το πόσο αλμυρές ή όχι είναι, γιατί μπορεί να πρέπει να προσθέσουμε επιπλέον αλάτι. Τελειώσαμε με τις μελιτζάνες μας. Θα τις σκεπάσουμε με ένα καπάκι. Πρέπει να τις αφήσετε να κρυώσουν πάρα πολύ καλά και μετά θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Οι μελιτζάνες μας κρύωσαν πάρα πολύ καλά και είμαστε έτοιμοι για να τις βάλουμε στην κατάψυξη. Προτού όμως κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία, θέλω να δείτε κάτι. Κοιτάξτε πόσο πολύ λάδι έχουν βγάλει. Αυτό φυσικά θα το πετάξουμε, δεν το χρειαζόμαστε πια. Εάν δεν κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία, όλο αυτό το λάδι είναι μέσα στο φαγητό μας. Όλο αυτό το λάδι θα το φάμε. Σε ένα μεγάλο ταψί βάζουμε μια λαδόκολλα και κάνουμε το εξής. Βάζουμε τις μελιτζάνες τη μία δίπλα στην άλλη. Αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε να βάλουμε τις μελιτζάνες μας μέσα στην κατάψυξη. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος ώστε να βγάλουμε όσες μελιτζάνες θέλουμε εμείς για να φτιάξουμε ό,τι ταψί θέλουμε. Είτε μικρό είτε μεγάλο ταψί. Μπορεί να χρειαζόμαστε πολύ περισσότερες από ό,τι έχει το σακούλι μας μέσα. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα λιώσουν οι μελιτζάνες, θα μείνουν ακέραιες. Οπότε ο μουσακάς μας θα έχει τέλειες και καταπληκτικές μελιτζάνες μέσα. Από την πάνω μεριά θα βάλουμε και άλλη λαδόκολλα. Έτσι. Και βάζουμε μια δεύτερη σειρά μελιτζάνες. Με τη σειρά ξανά. Φτιάξτε αυτές τις μελιτζάνες και θα με θυμηθείτε. Θα δείτε ότι έχω δίκιο. Εγώ φτιάχνω αυτές τις μελιτζάνες κάθε χρόνο. Και πιστέψτε με, όλο το χειμώνα έχω μουσακά. Έχω μελιτζάνες καταπληκτικές. Άλιωτες. Είναι πολύ σημαντικό να φτιάχνουμε ένα φαγητό και τα υλικά μας να είναι ακέραια. Ανάλογα πόσες μελιτζάνες έχουμε, τόσες σειρές και θα βάλουμε. Λαδόκολλα, μελιτζάνες, λαδόκολλα, μελιτζάνες, λαδόκολλα, μελιτζάνες. Μέχρι να τελειώσουμε. Θα βάλουμε τις μελιτζάνες μας στην κατάψυξη και αύριο, ενώ έχουν παγώσει, θα σας δείξω τι θα κάνουμε. Την επόμενη μέρα είμαστε έτοιμοι για να αποθηκεύσουμε τις μελιτζάνες μας μέσα σε σακουλάκια. Πιάνουμε μία-μία τις μελιτζάνες και τις τοποθετούμε. Θα βγάλετε 10 λεπτά πριν ξεκινήσετε το μουσακά σας, να αλλοιώσουν ελαφρά και μετά ξεκινάμε τη διαδικασία του φαγητού μας. Βγάζουμε όσο μπορούμε τον αέρα μέσα από το σακουλάκι μας, γιατί αυτή τη στιγμή οι μελιτζάνες μας είναι παγάκια. Και κλείνουμε τη σακουλίτσα μας από την πάνω μεριά. Οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες για να τις αποθηκεύσουμε μέσα στο καταψύχτη μας και να τις απολαύσουμε όπως θέλουμε εμείς. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος και έξυπνος τρόπος για να έχουμε όλο το χρόνο μελιτζάνες μέσα στην κατάψυξή μας. Αφαιρούμε τα λάδια, οπότε αφαιρούμε και τις περιττές θερμίδες. Μπορούμε να έχουμε τέλεια και πεντανόστιμα φαγητά με μελιτζάνες. Φίλοι μου,
Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Πολλά φιλιά, να είστε καλά!